Συγγνώμη παιδιά, αλλεργία. Sorry παιδιά, αλλεργία, αλεγκρία. Είναι η αλλεργία ρε φίλε αυτές τις μέρες. Sorry παιδιά, η αλλεργία και η φάρσα που κάνουμε. Παιδιά, σας πήρε, εντάξει, καθαρός είμαι, έχω κάνει όλα τα εμβόλια. Ναι, μου έδωσε κάτι χάπια για την αλλεργία, γιατί το φτέρνισμα... Πολύ φτέρνισμα. Σας ήρθε, Γιατί με βρεις, επειδή έχω αλλεργία, δηλαδή δεν κατάλαβα. Έλα πες τώρα μαλάκα. Φάρσα κάνουμε. Και πετύχαμε και το μάτι εδώ. Δεν με έχει βαρέσει κανένας. Γιατί? Να σου πω κάτι, αλλεργία, να μην σου τύχει φίλε τώρα την άνοιξη. Το χειρότερο πράγμα. Εντάξει, αλλεργία, αυτό είναι αλλεργία φίλε ή ίωση, δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι είναι. Πήρα, μου έδωσε κάτι χάπια να... Πού είσαι τώρα, ήρθες? Φιλαράκι, εντάξει, αλλεργία να μου... Sorry. Να σου πω κάτι, ειδικά τώρα με την αλλεργία που έχω, κάθομαι σπίτι. Κορίτσια, συγγνώμη, αλλεργία είναι και... Δεν ξέρω, ή αλλεργία ή ίωση είναι φίλε, ένα από τα δύο. Εντάξει, έχω πρόβλημα. Πάντως έχω κάνει όλα τα εμβόλια, μην φοβάσαι. Μπορεί να με χαμουρέψει ελεύθερα. Φτιάξε μου μια βαλεριάνα να κοιμηθώ, γιατί δεν μπορώ. Ο γιατρός μου είπε είναι η γρίπη του κάφρου ρε μαλάκα. Excuse me. Να είμαστε λίγο διεθνείς ρε φίλε. Γιατί με βρίζεις, αφού κάνουμε φάρσα με νερό. Λέω και πέφτει σε πάρα. Όχι, όχι, μην φοβάστε, είμαστε καθαρούλικα. Πρέπει να έχω γρίπη των πτηνών, φίλε.
Ο γιατρός μου είπε ότι είναι η γρίπη της μαλακίας. Φάρσα κάνουμε. Μην αγχωνέσαι, νερό είναι. Έχουμε την κάμερα εκεί. Έφαγες ένα βρίσιμο. Μιλάμε. Αχ, για ξαναπες το, κάνε repeat γιατί δεν το έγραψε το μικρόφωνο. Για πες τι έλεγες. Μαλάκα. Αυτό είναι μωρέ, λέω κι εγώ, εντάξει. Εδώ είναι η πρώτη φορά που συγχάθηκα. Μπείτε να το δείτε.